Εγώ εννοείται πως όχι, δεν προσβάλλω κανένα. Το γάλα. Δημήτρη, Τάκη. Ωραία. Πάνε για τις μέρες. Γιατί μία γόρη μου, δεν μπορώ, με κόβει την όρεξη όταν Σε βλέπω. δεν μπορώ να φάω. Ω, είσαι κομμένος. Είμαι σαν τη θεία μου. Έλα εδώ ρε που κρύβεσαι. Σουβλάρω να πούμε, όταν η μάνα την τράβαγες και το σουβλάκι έτσι το έκανε. Πώς, για ξαναδείξε. Έτσι με το σουβλάκι εκεί. Την τράβαγες. Γι' αυτό με τραβάει και δεν τον Πάλι καλά που δεν τρώει και το ξύλο. Πάρε ένα κομμάτι καλοπική δείξιμα. Κάνε μια αναπαράσταση. Ποιο? Ο Χρήστος να κάνει μια αναπαράσταση. Πάρε ένα. Τα φώτα της δημοσιότητας σε μένα. Περισσεύει Γιάννη από εκεί κάνα από εκεί. Ναι, εκείνο. Λογικά πρέπει να Ναι, υπάρχει. Θέμη. Δημήτρη μου, βάλε μου λίγο κοκακόλα και εμένα, έχει κι άλλη να βγάλουμε. Α, Θέμη, άνοιξε το ψυγείο πίσω σου και βγάλε μια κοκακόλα, γόρι μου. Αμέσως. έλα. Ναι, γεια μας.